Ονομάζομαι Φώτης Ανδρέου. Σταυρία Παπαγιάννη, έρχομαι από τη Λάρνακα. Είμαι από την Ορμίδια. Ασχολούμαι με τα ξενοδοχειακά. Και εργάζομαι σαν εκπαιδευτής μαγειργής και σαν σεφ. Και αποφάσισα να κάνω και το μάστερ μου. Ενημερώθηκα για το MBA του Τερνάπα μέσω ενός φίλου. Μέσω του Facebook, από τις διαφημίσεις για τις υποτροφίες. Διάλεξα το MBA γιατί είναι ένα πρόγραμμα το οποίο μπορεί να σε βοηθήσει να ανελιχθείς και στο δημοσιο τομέα και στον ιδιωτικό τομέα. Γιατί θα με βοηθήσει στη επαγγελματική μου καριέρα στο μέλλον. Αποφάσισα να το κάνω στο Τερνάπα για τον λόγο ότι είναι το μόνο κολέγιο στην επαρχία Αμοχώστου που προσφέρει το MBA. Είναι αναγνωρισμένο από το Φορέα Διασφάλισης Ποιότητας, δηλαδή από την Κυπριακή Δημοκρατία και οποιαδήποτε άλλη ευρωπαϊκή χώρα. Είναι κοντά στην επαρχία όπου εργάζομαι και επίσης ήθελα να δοκιμάσω μια καινούργια εμπειρία. Οι καθηγητές του είναι αξιόλογοι όλοι με PhD. Οι πρώτες μου εντυπώσεις στο κολέγιο από την πρώτη στιγμή που ήρθαμε στο πρώτο μάθημα, αντιμετωπίσαμε έναν πολλά ζεστό κλίμα. Το περιβάλλον όμως οι φοιτητές και τους καθηγητές είναι πάρα πολύ καλό, θετικό, ζεστό θα έλεγα. Καθαρό κτίριο, πάρκινγκ, λόγω του ότι ερχόμαι από Λάρνακα ήταν κάτι πολλά σημαντικό. Οι εγκαταστάσεις στο κολέγιο μετά και την τελευταία αναγέννηση είναι καταπληκτικές. Γενικά όλα τα μαθήματα ήταν ενδιαφέρον. Όλα τα μαθήματα μου άρεσαν, δεν ξεχώρισα κάποιον γιατί όπως είναι στημένο το αναλυτικό του προγράμματος, όπως το έχω αντιληφθεί τώρα που ολοκλήρωσα τα μαθήματα, χρειάζεσαι όλη την γνώση από όλα τα μαθήματα για να ολοκληρωθείς και εσύ σαν άνθρωπος και οι γνώσεις σου. Το αγαπημένο μου μάθημα ήταν το leadership, γιατί εργάζομαι στον κλάδο του τουρισμού, άρα είχαμε να αντιμετωπίσουμε με διάφορες εθνικότητες. Και επίσης ακόμα ένα μάθημα που μου άρεσε πάρα πολλά ήταν το marketing. Θα έλεγα ότι το ακαδημαϊκό προσωπικό με έχει εκπλήξει θετικά. Είναι όλοι με απίστευτες γνώσεις. Εκτός από το PhD, έχουν και πάρα πολλές δημοσιεύσεις. Δηλαδή, είχαμε καθηγητή ο οποίος είχε πάνω από 80 publications, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι active, δεν έχουν απλά κάνουν ένα PhD και σταματήσαν. Οι εμπειρίες που κρατήσαμε από προσωπικές τους βέβαια γνώσεις και εμπειρίες ο καθένας στον κλάδο του. Όσον αφορά την ώρα του μαθήματος, δεν είναι διάλεξη. Είναι διαδραστικό, με εικόνες. Ο τρόπος διδασκαλίας του με τα βίντεο που είχαμε ήταν κάτι που με ενδιαφέρει πάρα πολλά. Υπάρχει διαδραστικότητα για να είναι το μάθημα ενδιαφέρον μεταξύ φοιτητών και καθηγητή και είναι κάτι που κάνει το μάθημα να μην το βαριέσαι και να το απολαμβάνεις. Γιατί δεν είναι απλά θεωρίες. Είδαμε και σε πράξεις από τα βιώματά τους. Η αλήθεια το πρόγραμμα έχει κατασκευαστεί με τέτοιον τρόπο να βοηθά άτομα σαν εμένα, όπου είμαι εργαζόμενος, είμαι πατέρας, έχω πάρα πολλές υποχρεώσεις και έχει κατασκευαστεί με τρόπο τους ώστε να με ευκολύνει να μπορώ να πηγαίνω στα μαθήματα μου. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σαν εργαζόμενοι, ήβρα αρκετά ευέλικτο το πρόγραμμα στο κολέγιο με την καθημερινότητά μου. Η ευχάριστη έκπληξη ήταν οι speakers. Ήταν ένα πολύ σημαντικό κομμάτι που είχαμε στο κολέγιο. Είχε φέρει το κολέγιο για κάθε μάθημα ένα speaker για να μας μιλήσει συγκεκριμένα τις εμπειρίες του, τα βιώματα του, για να δούμε και λίγο όχι μόνο τη θεωρία του μαθήματος και την πράξη πώς γίνεται. Ξεφεύγαμε από την ρουτίνα με τις διαλέξεις και είχαμε την ευκαιρία να γνωρίσουμε ανθρώπους αξιωμένους στην Κύπρο. Ο οποίος ήρθε εδώ από πρώην υπουργούς, CEO, ιδιοκτήτες εταιριών, για να μας εξηγήσουν πώς μεγάλωσαν και πώς αντιμετώπισαν διάφορα θέματα που έτυχαν στις εταιρείες τους. Το Erasmus ήταν κάτι το οποίο ήρθε να ολοκληρώσει το πρόγραμμα, δηλαδή μάθαμε τη θεωρία, ήρθαν οι speakers, μας έδωσαν τα δικά τους βιώματα. Κάτι που μου έμεινε έντονο γενικά από την Ολλανδία που πήγαμε στο Άμστερνταμ, η εμπειρία στη Heineken ήταν η πιο αξεχαστή, λόγω του ότι εργάζομαι και σε μπαρ. Η μία εταιρεία που επισκεφτήκαμε πραγματικά
ήταν απίστευτοι. Έχουν επενδύσει μέχρι τώρα σε πάνω από 250 startups. Φανταστείτε τώρα τι σας λέω, και να έχουν φέρει κάποιους που επενδύσαν στα 250 startups να μας μεταφέρουν το πώς ξεκινήσαν και το πώς αναπτυχθήκαν και σε ποιο στάδιο είναι τώρα. Είδαμε και γνωρίσαμε άτομα σε νεαρή ηλικία που έκαναν τις δικές τους επιχειρήσεις, την Unknown. Παράδειγμα ήταν η Unknown. Και έτσι έδωκε μας τις γνώσεις για να εμπλουτίσουμε και εμείς τις γνώσεις μας και πήραμε μια μεγάλη έμπνευση. Οφείλω προσωπικά να ευχαριστήσω το Ιτερνάπα που λόγω της ιστορίας του που είναι κολέγιο εδώ και πόση χρόνια έχει χρησιμοποιήσει προσωπικούς συνδέσμους, να το πω, που έχει και στο εξωτερικό για να επισκεφτούμε εμείς τεράστιες εταιρείες, να μας βάλουν στα γραφεία τους, να μας δείξουν πώς δουλεύουν. Και ίσως την στιγμή να είναι και το μόνο κολέγιο που στέλνει μεταπτυχιακούς φοιτητές του σε Erasmus πρόγραμμα. Υπάρχει δυνατότητα λήψης κρατικής χορηγίας αν κάποιος είναι δικαιούχος και εγώ επειδή επιλέχτηκα με υποτροφία για το MBA, σπουδάζω δωρεάν. Όσον αφορά τα δίδακτρα, πραγματικά πιστεύω ότι το κόστος σε συνδυασμό με τη φοιτητική κρατική χορηγία, σε συνδυασμό με τις ευκολίες πληρωμής που γίνονται από το κολέγιο, πραγματικά είναι κάτι που δεν πρέπει να προβληματίσει κανέναν, γιατί είναι έναν δώρο από την Τερνάπα για μας. Αναμφισβήτητα να πρότεινα κάποιον που θέλει να κάνει το MBA του να έρθει στο Τερνάπα College, γιατί οι γνώσεις που πήραμε δαμέ είναι μοναδικές, η εμπειρία αξέχαστη, είναι οι γνώσεις που να κουβαλούμε για μια ζωή. Η εμπειρία στο Τερνάπα ήταν πραγματικά μοναδική, πήρα τις γνώσεις και τα εφόδια που χρειαζόμουν και συστήνω ανεπιφύλακτα το MBA του Τερνάπα.